ταλέντο. Από εδώ ο Σοφόπουλος. Και από εδώ νούμερο 2 στο. Ψηλέτα, δες, αλλά δεν μας δουλεύεις. Αυτός εδώ μας το χάλασε το Άντε, θα αρχίσουμε. Έλα εδώ ρε! Έλα εδώ, έλα εδώ! Συγγνώμη για την καθυστέρηση, πάμε. Πιο πολύ από όσο φαχάζεσαι, πιο πολύ από όσο φοβάσαι, πιο πολύ από όσο ονειρεύεσαι, μες στα χέρια όταν κοιμάσαι, πιο πολύ από μένα σ' αγαπώ. Ταξιδέψε με